Καλημέρα, καλώς ήρθατε στο σπίτι μας. Αυτός εδώ είναι το σκυλάκι μου, ο Μαξ, που είναι λίγο έτσι ζωηρούλης. Εδώ πόδια. Ναι, ψυχούλα μου εσύ. Τον Μαξουλάκι μου τον είχε ανεφέρει ένα φιλικό ζευγάρι όταν πρωτοξεκίνησαν τα προβλήματα πριν 8 χρόνια, που ήμουν σε πολύ άθλια ψυχολογική κατάσταση σε ένα κρεβάτι, γιατί μου είχαν πει ότι είχα καρκίνο και μου τον φέρανε στο σπίτι με τη λογική ότι θα μπορέσει να με βοηθήσει να σηκωθώ από το κρεβάτι, γιατί θα αναγκάζομαι να τον φροντίζω, γιατί θα αναγκαστώ να τον βγάζω έξω, να τον εκπαιδεύσω, και πραγματικά με βοήθησε πάρα πολύ ο Μαξουλάκης από τότε που ήρθε στο σπίτι. Έχει τύχει να πάθω και κάτι σαν ελαφρύ εγκεφαλικό την ώρα που κοιμόμουν. Και με έσωσε το σκυλάκι μου που μας ξύπνησε. Επειδή ο οργανισμός μου είναι ταλαιπωρημένος για πολλά χρόνια, με λάθος θεραπείες, γιατί να φανταστείτε ότι τον πρώτο χρόνο, πριν 15 χρόνια, όταν ξεκίνησαν όλα τα προβλήματα, μου κάνανε τη λάθος διάγνωση του καρκίνου στήθους και της λευχαιμίας, και επί 1,5 χρόνο έκανα θεραπείες τέτοιες. Αυτές είχαν σαν αποτέλεσμα να δημιουργηθεί αυτό το αυτοάνωσο με τις πληγές και δημιουργήθηκαν διάφορα προβλήματα στο πάγκρεας που έχω αυτή τη στιγμή, γυναικολογικά, τώρα αυτό με το διαβήτη που δεν μπορούν να τον ελέγξουν, ενώ έκανα ενέσεις. Οι ενέσεις με στείλανε στο κρεβάτι για 22 εβδομάδες με ανεξέλεγκτους εμετούς. Δεν έχουμε βρει ακόμα τι ακριβώς χρειάζεται, παράδειγμα το πάγκρεας, για να μπορέσει να λειτουργήσει ο διαβήτης πολύ καλύτερα. Θέλει περπάτημα, για παράδειγμα. Εγώ δεν μπορώ να βγω να περπατήσω. Με τα μυοσκελετικά προβλήματα που έχω, έκανα ζημιά το γόνατο, έχω κάνει ζημιά τη μέση μου, που τώρα χάρη στη βοήθειά σας πήγα και έκανα τις μαγνητικές που χρειαζόταν. Τώρα θα πάω στο γιατρό να δούνε τι θα χρειαστεί περαιτέρω για να μπορώ να βαδίζω. Χρειάζεται οπωσδήποτε μυοσκελετική υποστήριξη για να δυναμώσει ο οργανισμός και να μην καταραίουν οι σπόνδυλοι. Αυτό το πράγμα παθαίνω συνέχεια. Οπότε είναι κάτι πολύ μακροχρόνιο. Αλλά τουλάχιστον υπάρχει η ελπίδα ότι γίνανε κάποιες εξετάσεις που φάνηκαν κάποια προβλήματα και θα συνεχίσουν να γίνονται βέβαια. Και υπάρχει και αυτό το θετικό ότι είμαι και στα χέρια τα δικά σας, που μου δώσατε και πάρα πολύ μεγάλη ψυχολογική υποστήριξη με τον τρόπο που μου φέρεστε, με την αγάπη που μου δείξατε. Εδώ είναι τα γυαλιά που αγοράσαμε και επιτέλους μπορώ να κάνω αυτό που λατρεύω τόσο πολύ, να διαβάζω μυθιστορήματα και βιβλία αυτοβελτίωσης. Γιατί πριν έβλεπα τόσο θολά λόγω από το ζάχαρο, που από εκεί έγινε η ζημιά στα μάτια, που δεν μπορούσα να το ευχαριστηθώ, δεν μπορούσα να το απολαύσω πλέον. Θέλω πάρα πολύ γενικώς να σας ευχαριστήσω και εσάς που ήρθατε εδώ πέρα για να γίνει το βίντεο αυτό, αλλά και την ομάδα που με προσέγγισε για να με βοηθήσει και όλο τον κόσμο που έχει βάλει 1 ευρώ, 5 ευρώ, γιατί για μένα όλα αυτά είναι αγάπη. Που δώσανε πολύ μεγάλη ελπίδα ότι μπορεί κάτι να γίνει και για μένα, γιατί ήμουνα με ανθρώπους γύρω μου, ακόμα και γιατρούς, που είχαν τόση αδιαφορία για τα προβλήματα υγείας μου, τα θεωρούσαν τα συμπτώματα ότι μπορεί να είναι τόσο δεδομένα για κάποιον να τα ζει καθημερινά, που είχα απελπιστεί. Νόμιζα ότι δεν υπάρχει κανένας που να νοιάζεται. Και θέλω να ευχαριστήσω και πάρα πολύ τον άνθρωπο που μου χάρισε τα ακουστικά, γιατί χάρη σε αυτή την ενέργεια που έκανε, μπορούμε τώρα να διαθέσουμε χρήματα για εξετάσεις και για επισκέψεις γιατρών. Στο μαγαζί που πήγαμε για να μου τα ρυθμίσουν, να είναι στο δικό μου το πρόβλημα, αναγνώρισαν τον πελάτη, ποιος ήταν που τα είχε πάρει, αλλά επειδή ήθελε να μείνει ανώνυμα ο άνθρωπος, δεν μας είπανε όνομα και στοιχεία. Κάποιο συγγενικό το άτομο τα είχε και πλέον για κάποιο λόγο δεν τα φορούσε, δεν τα χρησιμοποιούσε, και μου τα έδωσε και είναι πολύ μεγαλύτερης αξίας από αυτά που θα έπαιρνα εγώ, τα συγκεκριμένα. Πραγματικά τον ευχαριστώ ή την ευχαριστώ μέσα από την ψυχή μου. Αυτή τη στιγμή έχω κλείσει ραντεβού σε έναν ειδικό ορθοπαιδικό. Πάω και σε κλινική διατροφολόγο που και αυτή θα θέλει πάνω από χρόνο για να μπορέσει να με βοηθήσει, να μου διδάξει πώς να τρέφομαι ώστε να μην επηρεάζω το ζάχαρο. Αλλά αυτό όμως είναι μια διαδικασία όπως και τα ορθοπαιδικά προβλήματα και η ψυχοθεραπεία που θέλει χρόνο. Και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Μπορεί να μην μου φαίνεται γιατί ακόμα βιώνω τα τρομακτικά αυτά συμπτώματα που έχω, αλλά τουλάχιστον ξέρω ότι υπάρχει μέλλον μπροστά μου. Αυτό που λέμε ένα φως στο τούνελ, σε όλο αυτό το σκοτάδι που βίωνα 15 χρόνια. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κόσμο
γιατί ξέρω πως η καιρή είναι πάρα πολύ δύσκολη και ένας άνθρωπος για να δώσει και το 1 ευρώ και τα 5 ευρώ και τα 10 ευρώ θα στερείται από πάρα πολύ σημαντικά πράγματα στη ζωή του. Και μακάρι να φτάσω κι εγώ κάποια στιγμή στο επίπεδο αυτό οικονομικά που να μπορώ να σας ανταποδώσω όλο αυτό το καλό που έχετε κάνει για μένα. Πραγματικά και το 1 σας ευρώ βοήθησε ώστε να μαζευτεί όλο αυτό το χρηματικό ποσό. Και εγώ να μπορώ να πηγαίνω αυτή τη στιγμή στους γιατρούς και να μην αγχώνομαι για το πώς θα πληρωθεί το ένα και το άλλο. Σας ευχαριστώ πραγματικά από την καρδιά μου. Έχω λάβει απίστευτη αγάπη και συμπόνια από εσάς που κάθε φορά που βλέπω το ποσό που ανεβαίνει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλο αυτό.